Εάν είστε κάτοχος drone, τότε σίγουρα έχετε δει ένα από αυτά τα βίντεο που σας δείχνουν πώς να κάνετε τα aerial πλάνα σας καλύτερα. Κάποιοι από αυτά διέχουν ιδέες για το πώς να αντικαταστήσετε ακριβά αξεσουάρ με αντικείμενα που ήδη έχετε. Τα περισσότερα από αυτά όμως θα σας παροτρύνουν να βάλετε κολώδη πράγματα πάνω στο φακό, ενώ άλλα σας λένε να βάλετε αιχμηρά αντικείμενα μπροστά από την κάμερα. Αν και αυτό δεν ξέρω κατά πόσο είναι εφικτό. Λοιπόν, θέλω να πάρεις αυτό και να το βάλεις συνέχεια μπροστά από την κάμερα. Okay. Δεν νομίζω πως δουλεύει. Πήρε τα hacks, πήρε τα όπως θέλετε. Σήμερα θα σας δείξω κάποιες βασικές πρακτικές που βοήθησαν εμένα να κάνω καλύτερες πτήσεις και κατά επέκταση της λήψης με τον drone μου. Με την οργάνωση του εξοπλισμού σου, κάθε φορά που πας για γύρισμα θα σου είναι πιο εύκολο και δεν θα ξεχνάς ποτέ αυτά που χρειάζεσαι. Μια καλή επένδυση είναι τα backpacks για drone. Έχουν χώρους κατάλληλα διαμορφωμένους για drone και είναι αρκετά μεγάλα έτσι ώστε να χωράει ο εξοπλισμός σου. Φρόντισε να έχεις πάντα τα καλώδια που χρειάζεσαι στη τσάντα που έχεις στον drone. Πολλές φορές επίσης έχω εμφανιστεί σε γύρισμα με την SD να έχει μείνει στον υπολογιστή. 3, 2, 1, εντάξει. Θα με πεις στους 20 λεπτά. Είμαι αρκετά καλός πλέον στο να μην το κάνω αυτό, όμως είναι καλό να έχεις πάντα κάποιο backup μαζί σου. Η δεύτερη συμβουλή είναι προφανής. Πρόσεχε τα πράγματά σου. Ένας καθαρός φακός στην κάμερα βγάζει πολύ καλύτερα βίντεο. Σημαντικό είναι ακόμη να προσέχετε τις μπαταρίες σας. Μην τις φορτίζετε αν δεν έχετε σκοπό να τις χρησιμοποιήσετε τις επόμενες 4 με 6 μέρες. Σε αντίθετη περίπτωση, η διάρκεια ζωής της μειώνεται αισθητά. Επίσης, αν έχεις περισσότερες από μία, μπορείς να χρησιμοποιήσεις αυτοκόλλητα τεμπελάκια για να τις φορτίζεις με τη σειρά. Πριν από κάθε πτήση, είναι καλό να ακολουθείς συγκεκριμένα βήματα που θα διασφαλίσουν την ασφάλεια και τις επιδόσεις της πτήσης. Πιο αναλυτικά, έλεγχε πάντα γύρω από την περιοχή που πρόκειται να πετάξεις για καλώδια ρεύματος, δέντρα και οτιδήποτε άλλο μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τον drone και κυρίως τους γύρω σου. Ένα ακόμη σημαντικό βήμα είναι να κάνεις calibrate την πηξίδα κάθε φορά που αλλάζεις τοποθεσία. Αυτό θα κάνει τον drone πιο σταθερό και θα μειώσει τις πιθανότητες για flyaways. Μέσα από τη DJI Go εφαρμογή σας δίνει τη δυνατότητα να αλλάξετε την ευαισθησία του camera control. Με τον τρόπο αυτό μπορείτε να κάνετε πολύ πιο ομαλά tilt στα βίντεο σας, καθώς και να μην φτάνει απότομα η κάμερα στην τελική της θέση. Στο θέμα βίντεο, είναι πολύ σημαντικό να κάνετε εγγραφή σε flat profile, που θα το βρείτε στις ρυθμίσεις σαν D-Log. Αυτό θα κάνει το βίντεο πιο ξέφθαρο, θα ανέβουν τα shadows, θα κατέβουν τα highlights και θα μειωθεί πολύ το saturation. Οι αλλαγές αυτές θα βοηθήσουν πάρα πολύ άμα θέλουμε να κάνουμε color grading, αφού μας δίνουν μεγαλύτερη ευελιξία και θα επεκτείνουν σε κάποιο βαθμό το dynamic range. Κάτι ακόμη που πρέπει να προσέχουμε είναι και η δική μας συμπεριφορά. Πολλές φορές σαν πιλότοι υπερτιμάμε τις οδηγικές μας δυνατότητες. Γι' αυτό μην κάνεις παραπάνω πράγματα. Ο λόγος ύπαρξης των drone είναι για να βγάζεις βίντεο. Που λέει να πετάς πολύ καλά, όμως υπάρχουν πάντα κίνδυνοι. Τα σύγχρονα drone είναι ικανά να φτάσουν και σε μεγάλες ταχύτητες. Οι μεγάλες ταχύτητες υπάρχουν στα drones για να μπορείς να πετάς με δυνατό άνεμο, όχι για να κάνεις κόντρες. Μια τελευταία συμβουλή πριν κλείσει το βίντεο είναι να μην εμπιστεύεστε άλλους να πετάνε τον drone σας. Συνεχίζει να σας ανήκει, οπότε εξακολουθείτε εσείς να έχετε την ευθύνη. Ωραίο drone, μπορώ να το πετάξω. Ναι.